Οι δυο μας είμαστε, Αχμέτ. Στην πλατεία Γέρο Θανάση έχουν συγκεντρωθεί 2.000 χριστιανοί, 500 Οθωμανοί. Περιμένουνε σύνθημα να φευγατήσουν την Ελένη και σένα να σε κάψουν με ξύλα στο βουνό. Ω δυστυχία μου, τι λες, Αχμέτ? Όπως φαίνεται το μυστικό μας το έμαθαν τα γιαούρια. Ω δυστυχία μου, μα δεν το έλεγα στον πατέρα σου, Αχμέτ μου? Εάν μαθευτεί το μυστικό μας είμαι χαμένος. Τώρα τι θα κάνω, παιδί μου? Μη φοβάσαι. Μου είπε ο παπάς μου να λάβεις τρόπον τεινά. Θα πεις της Ελένης ότι θα πάτε να ψωνίσετε για το γάμο. Θα την περάσεις από το σεράι. Θα είναι έτοιμοι σκοποί να την αρπάσουν. Θα τη ρίξουνε στο χαρέμι και όποιος θέλει από τα γιαούρια να έρθει να την πάρει τα χέρια μας. Και εγώ, Αχμέτ μου, τι θα γίνω, παιδί μου? Μη φοβάσαι εσύ, κύριε Θανάση μου. Θα σε κρατήσουμε κοντά μας εσένα, μα είναι δυνατόν? Προσωρινώς θα σε κάνουμε πέι. Αργότερα πασά. Θα πάρεις και 300 τσιφλίκια. Τι άλλο θες, κύριε Θανάση? Πήγαινε, Αχμέτ, γρήγορα. Πηγαίνω να ειδοποιήσω τους σκοπούς. Όχι, γεροτρακατούκα. Όχι, γεροπισμίκα, ρε. Ελένη, τι είναι, πατερούλη μου? Για συγγυρίσου λίγο, βρε παιδάκι μου. Να πάμε να ψωνίσουμε για το γάμο. Μα πατερούλη, είναι δυνατόν να επιμένεις ακόμη να πάρω εγώ το Βεσιρόπουλο για άντρα μου? Βρε κόρη μου, βρε παιδάκι μου, ποιος πατέρας είναι εκείνος που θέλει την καταστροφή του παιδιού του? Πάρ' τον, Ελένη μου. Είναι καλό το παιδί. Θα βαπτιστεί, θα μυρωθεί, θα γίνει χριστιανός και κατόπιν θα γίνει ο γάμος. Πάρ' τον, κορίτσι μου. Να κλείσω κι εγώ τα μάτια μου όταν με πάρει ο μεγαλοδύναμος να πάω ευχαριστημένος. Πάρ' τον, Ελένη. Καλά, πατερούλη, μη στενοχωριέσαι, θα το πάρω. Μπράβο. Πηγαίνω μέχρι το γραφείο μου να πάρω χρήματα, να πάμε να ψωνίσουμε για το γάμο. Εντάξει, πατερούλη, θα τον επάρω. Τι είναι, καλέ? Έλα το μωρί, έλα το μωρί, έλα το μωρί. Τι είναι? Κοίτα, μην βγεις έξω από το σπίτι, χάθηκες. Γιατί? Γιατί κουβέντιαζε ο γιος του Μεζίρη με τον πατριό σου. Εγώ περικλούθανε. Τι έκανες? Περικλούθαγα, παιδί μου. Παρακολουθούσες? Το ίδιο είναι. Λοιπόν, στην πλατεία έχουν συγκεντρωθεί 2.000 χριστιανοί, 500 Οθωμανοί. Περιμένουν σύνθημα να φευγατήσουν εσένα και τον γέρο να τον τσουρουφίσουν στο βουνό. Τι λες, Καραγκιόζη? Όχι, του λέει ο γέρος τώρα, δεν τα έλεγα, του λέει, του πατέρα σου, σαν μαθευτεί το μυστικό μας είμαι χαμένος, τώρα τι θα κάνω? Μη φοβάσαι, του λέει ο γιος του Μεζίρη. Μου είπε, του λέει ο παπάς μου, να λάβεις τρόπο φτηνά. Τι του είπε? Μου είπε ο παπάς μου να λάβεις τρόπο φτηνά. Όχι φτηνά, καλέ. Θα του είπε να λάβει τρόπο φτηνά. Το ίδιο είναι. Λοιπόν, θα πεις, λέει, της Ελένης θα πάνε να ψωνίσετε για το γάμο. Θα την περάσει, του λέει, από το σαράι. Θα είναι έτοιμοι σκροπιοί να τα αρπάξουν. Θα τη ρίξουνε στο χαρέμι. Και όποιος θέλει, του λέει, από τα κούρια να έρθει να την πάρει. Του λέει ο γέρος, εγώ τι θα γίνω? Μη φοβάσαι, του λέει, εσύ παιδί μου, θα σε κρατήσουμε, του λέει, κοντά μας. Προσωρινώς, του λέει, θα σε κάνουμε πέι. Αργότερα θα σε πιάξουμε πατσά. Θα σου δώσουμε, του λέει, και 300 φιστίκια. Τι όλο, τι όλο θες. αυτό μαγείρευε πίσω από την πλάτη μου. Κοίτα, μην βγεις έξω από το σπίτι, χάθηκες. Και τώρα που του έδωσε το λόγο μου ότι θα τον πάρω, Να πάρεις το λόγο σου πίσω. και πώς θα τον πάρω? Πρέπει να το πάρω. Σήμερα σου έδωσα το λόγο μου, κύριε, να κάνεις τη δουλειά σου, το πεις. Τώρα μου χρειάζεται να κάνω την πρώτη δικιά μου δουλειά, το πάρω πίσω. Βρε Καραγκιόζη, με βοηθάς? Σε τι? Να γεμίσω μία βαλίτσα με ρούχα και άλλη μία βαλίτσα με μερικά τρόφιμα και να το σκάσουμε να πάμε πάνω στα βουνά. Εάν υπάρχει αδελφός μου στη ζωή, Καραγκιόζη, έχει καλός.
Δεν υπάρχει, σορκίζουμε στην Παρθένα την κυρά, θα ζήσουμε οι δυο μας. Σε βοηθώ. Βάλε για τον δρόμο τρόφιμα. Καλά ξέρω. Πού είσαι? Τι? Όταν ετοιμάζεις τη βαλίτσα με τα τρόφιμα, Ναι. θα τη φέρεις στο δωμάτιό μου. Έχω ετοιμάσει κάτι ψηλικά πράγματα, τις βάλω μέσα. Να έχεις στο νου σου το γέρο. Ωραία, θα του δώσω μπουνιά στο δόξα πατρί και θα του ζωγραφίσω τη Βαλκανική Χερσόνησο απόψε. Πού είσαι? Τι? Η βαλίτσα με τα τρόφιμα. Μη παιδάκι μου σου λέω. Δεν το ξεχάσεις, θα τους βάλω ψηλικά πράγματα. Ίδια σου. Καραγιώση. Σιγά ρε Λέκη, τι μου έκανες ρε παιδάκι μου ρε Λέκη, τι μου έκανες, καταστροφή ρε Λέκη. Τι έκανα κανεί. Γιατί την πατέρες του τη βαλίτσα μου ρε, δεν σου είπα θα βάλω ψηλικά πράγματα.
Τι έβαλες καλέ μες στη βαλίτσα? Μου έκλεισες τα φασόλια που είχα βάλει μέσα ρε παιδάκι μου. Καλή φασόλια έβαλες μες στη βαλίτσα? Τι μου έκανες τώρα μωρέ, θα μου λέρωσες τις πιτσάμε. Ποιος άραγε να είναι καλέ? Ξέρω, άγριο μπρότο ακούω. Λοιπόν Καραγκιόζη, θα πά να δεις. Εάν είναι κανένα βρωμόσκυλο από αυτούς τους τουρκανάδες, θα έρθεις να φύγουμε από την πίσω πόρτα του σπιτιού, θα πέσουμε σε αυτό εκεί το μονοπάτι και θα μας χάσουν. Να πάω με δρόμο. Ναι, με δρόμο πήγαινε καλύτερα. Δεν είναι κανένας εδώ μέσα μωρέ. Αμέσως! Έλα εδώ ρε, δεν έκανα τίποτα κύριε χειρούργε. Γιατί τρέμεις ρε? Απ' τη χαρά μου που σε βλέπω γι' αυτό. Τι νερά είναι ρε αυτά που τρέχουν από τα μπατσάκια σου? Είδασε το σεβρακό μου. Τι κάνεις εσύ εδώ σε αυτό το σπίτι? Εγώ εδώ είμαι υπερέτης. Υπερέτης? Μάλιστα. Χριστιανός είσαι? Οθωμανός είσαι? Τι είσαι ρε? Του λόγου σου τι είναι του λόγου σου? Γιατί θες να μάθεις τι είμαι εγώ? Για να ξέρω με ποιο πρόγραμμα θα κατέλθω στον αγώνα γι' αυτό. Εγώ είμαι Τούρκος. Τούρκος? Ναι. Τούρκος είμαι κι εγώ. Τούρκος όχι ρε! Όχι παιδάκι μου κάτσε! Όχι! Αλλά τι είσαι ρε? Είμαι Έλληνας! Έλληνας μωρέ και φοβάσαι? Ούτε Έλληνας είμαι, ούτε Έλληνας, ούτε Έλληνας, ούτε Έλληνας! Αλλά τι είσαι ρε? Ουδέτερος, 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 ουδέτερος! Ποιος είναι πάνω στο σπίτι? Το αφεντικό μου! Πώς το λένε? Η Γεροθανάση! Ποιος όλος είναι πάνω? Το κορίτσι του! Πώς το λένε? Ελένη! Είναι καλά η Ελένη? Καλά είναι! Του λόγου σου! Χειρούργος! Λέω εδώ τι είναι αυτός, τυλός από τους φρέσκους είναι, σφάξ, σφάξ! Θα πας απάνω, Μάλιστα! θα πεις του γέρου να κατέβει κάτω και θα έρθεις και εσύ μαζί. Να φέρω κι εγώ μαζί! Ναι, Θα με ρωτήσει ποιος έχει έρθει, ποιος να το πω, σε θέλει ο κύριος κανένας! θα πάω να του πεις ότι ήρθε το παιδί σου ο Ακρόνικος. Αντρώνικε! Τι γίνεται ρε παιδάκι μου, καλά είσαι μωρέ! Εγώ τρόμαξα να σε γνωρίσω, τι κάνεις ρε παιδάκι μου! Ρε πως ψήλωσες έτσι! Γιατί ρε, με είχες δει άλλη φορά? Όχι έτσιος, εκεί στα λέω, πήγαινα ρε! Καλά μωρέ! Πάει ο Σερέτου! Γέρο! Τι είναι Καραγκιόζη? Είδες κανένα όνειρο! Τι? Κανένα όνειρο είδες! Δεν είδα. Γιατί εγώ είδα, γι' αυτό σου λέω. Τι όνειρο είδες? Ότι τηγάνιζα καρεκλοπόδωρα και γιάχνιζα καβούρια. Όλα αναποδιά είναι γέρο. Δεν μου λες ρε γέρο, περιμένεις κανέναν, ναι? Όχι, δεν περιμένω. Αυτό που δεν περιμένεις έχει έρθει. Ποιος ήρθε? Το παιδί σου, ο Ακρόνικος. Μην τσινάς, μην τσινάς. Πήγαινε στην οργή από εδώ, μπρε. Γιατί με βρίζεις κύριε? Βρε, αυτός είναι πεθαμένος 10 ολόκληρα χρόνια. Βρε, αν υπήρχε στη ζωή, δεν θα έστειλε ένα γράμμα στην αδελφή του, σε μένα, να μάθουμε ότι βρίσκεται στη ζωή. Γυρίζουνε βρε ποτέ οι πεθαμένοι από τον τάφο? Για Πειριάτια που το ξέρεις? Πειριάτια? Αλλά ξέρεις τις εκλογές πόσοι πεθαμένοι παίρνουνε άδεια, ερχόνται ψηφίζουν και ξαναφεύγουνε. Βρε, για να πάω να δω. Δεν τραβά κάτω. Αντρώνικε, είσαι στη ζωή 10 ολόκληρα χρόνια να σε δουν τα μάτια μου, ή γιατί δεν έγραφες έναν Αντρώνικε, ένα γράμμα βρε Αντρώνικε, να μάθουμε ότι βρίσκεσαι στη ζωή, ή γιατί με κοιτάς έτσι? Όταν ένας πατέρας γέρο, όταν ένας γονιός μέσα στο σπίτι του έχει δύο παιδιά, ένα κορίτσι και ένα αγόρι, το αγόρι δεν μπορούσε να βλέπει το βάρβαρο τύραννο να κρεμίζει τις Αγίες μας εκκλησίες, τα σχολεία των παιδιών,
Μια δύναμη του έσφιξε το γιαταγάκι στο χέρι, εσκότωσε τον υπέτειο και πήρε μερικά παλικάρια και βγήκε πάνω στα βουνά να πολεμήσει για την ελευθεριά της δυστυχισμένης και σκλαβωμένης του πατρίδας. Πίσω στο σπίτι άφησε το γέρο με το κορίτσι. Το κορίτσι, το αδύνατο μέρος της οικογενείας. Ο γέρος δεν σκέφτηκε το γιο του, παρακοίταξε το κορίτσι να το ρίξει μες στο βάραθρο της απολίας. Από τότε, μωρέ, έπαψε ο Αντρώνικος να στέλνει γράμματα σε προδότες σαν και σένα. Ωχ, Μανουλίτσο μου. Αντρώνικε, τι λες, παιδί μου, αυτά τα λόγια περίμενα να ακούσω από εσένα. Μη με ξαναπείς παιδί σου ρε στο βρωμερό σου στόμα. Μα τα κόκαλα της μάνας μου και του πατέρα μου που δεν γνώρισα γονιό, ακράτητος εκείνη και ο θυμός μου. Με του χάρου το δρεπάνι! Ωχ, Μανούλα, έχει φέρει και το χάρο κοντά του. Θα θερήσω την άγρια ψυχή σας. Μία βίδα θα σε σώσει από το ποτάμι το κατηραμένο που έρχεται προς τεπάνω σου για να σε πνίξει. Έχει φέρει και ποτάμι που βαράει τη σοκιά κοντά του. Το κασιδιάρι τον έχει φέρει όχρη από τα πατραπούς. Να σου πω εγώ κύριε αυτέ μου μια στιγμή. Τι θες ρε? Να πάω μια στιγμή απάνω και να ξανάρθω εγώ πάλι. Να κάνεις τι ρε Σαγκάρη? Να αλλάξω πατελόν και δεν μπορώ άλλο κύριε. Θα κάτσεις εδώ ρε. Εδώ δεν πάω πουθενά. Εδώ κάπου δεν μιλάω καθόλου. Λόγια καιρό. Την αδελφή μου την πίεσες να γίνει γυναίκα στο γιο του Βεζίρη, ναι ή όχι, την αλήθεια? Άκουσε, Αντρώνικε, ήρθε εδώ ο γιος του Βεζίρη, μου ζήτησε την αδελφή σου. Έκανα λόγο στην Ελένη, δεν τον ήθελε η αδελφή σου και δεν σηκώθηκε το Βεζιρόπουλο και έφυγε. Ποιος ξέρει τι ήρθε ο κόσμος και σου είπε πάνω στα βουνά. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, Αντρώνικε. Ψέμα με σάλτσα. Ψέμα με σουρόπι. Εντάξει. Πήγαινα πάνω. Έλα εδώ εσύ ρε. Ποιος εγώ? Ναι εσύ. Έχει ακούς τον κύριο εσύ να γλεντάς και εγώ να πληρώσω το μαρτυρί σου όλο. Πολλό τρόπο. Θα πω πάνω. Θα πεις της αδελφής μου να κατέβει κάτω και θα έρθεις και εσύ μαζί. Αυτό το μαζί δεν μ' αρέσει καθόλου ρε παιδάκι. Ελένη μου, αν το Θεό και στα χέρια σου. Ελένη! Τι είναι Καραγκιόζη? Πήγαινε κάτω ήρθε ο αδελφός σου, ο Αντρώνικος. Ο Αντρώνικος! Ναι! Τι μου, Αντρώνικε! Γλυκό μου αδελφούλα. Πού είναι η αδελφούλα η δικιά μου να τη φιλήσω? Έλα αδελφούλα μου! Ωραία ιστορία να πω χάμα. Θέμα του γονιού του είχε πάει και τσιμέντου. Είπα τι έπαθα σήμερα. Αντρώνικε, δεν πιστεύω στα μάτια μου. Είσαι στη ζωή. 10 ολόκληρα χρόνια, Αντρώνικε, να μάθω ότι βρίσκεσαι στη ζωή, γιατί δεν μου έγραφες, Αντρώνικε. Με κλαις Ελένη. Και εκείνος που πονάει για σένα, εκείνος που ήταν άγρυπνος σκοπός, όταν είδα τον κίνδυνο με ένα φτερούγημα επέταξε από την κορφή του ολιού του και ήρθε να σε σώσω από του χώρα με τα νύχια. Ελένη, σε ορκίζω στα κόκαλα του πατέρα και της μητέρας που δεν γνωρίσαμε γονιό. Θέλω να μου πεις την αλήθεια, εάν σε πίεσε ο πατριός μας να γίνεις γυναίκα στο γιο του Βεζίρη. Την αλήθεια θέλω ρε Ελένη, δεν θέλω τίποτα άλλο. Αντρώνικε, τα βάσανα που έχω τραβήξει, Ομπο! το ξύλο που έχω φάει, Ομπο! μονάχα εγώ το ξέρω. Ο Θεός που είναι ψηλά και αυτός ο υπηρέτης ο Καραγκιόζης, από τη στιγμή που με είδε και έκλαιγα μια μέρα και του είπα τον πόνο της καρδιάς μου, Αντρώνικε, για μένα έχει σταθεί καλύτερα από αδελφός, καλύτερα από πατέρας. Τι είναι καλέ? Πού είναι μωρά? Έφυγα από το εδόλιο του κατηγορουμένου. Πάτεψε να βγει η ψυχή μου από τη γραμμάτα μου. Πάνω ρε Ελένη, δεν θέλω περισσότερα. Τι σκοπό έχεις να κάνεις, Αντρώνικε? Με ρωτάει η αδελφή μου.
Θα τον εσφάξω το γέρο με τον αγριότερον τρόπο, Ρολόγι. Όχι, Αντρώνικε. Άσε να το τιμωρήσει ο Θεός. Ας μας κάνουμε ρε παιδάκι μου να κάνουμε δουλειά μας. Μα όχι καλέ σου. Σώπα τώρα καημένοι. Εδώ έχουμε άνθρωπο με τα εργαλεία στο χέρι. Θα υποχρεωθούμε στο Θεό δηλαδή. Άμεσα να τρώει και κάνω δουλειά σου. Προχώρα, Λιάννη, προχώρα, Καρακιόζη. Μα τι Θεός. Σώπα τώρα ρε παιδάκι μου. Κάτσε εκεί πέρα, γέρο. Όχι γέρο. Μετά από λίγες στιγμές μου φαίνεται η βράκα σου θα γεμίσει λίπασμα. Για πήγαινε παιδί μου να δεις. Γιατί αρχεί ο γέρος Θανάσης. Μα δεν κατάλαβαν ότι κινδυνεύουμε. Για πήγαινε παιδί μου να δεις. Περίεργο πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί αργούν. Μα δεν κατάλαβαν ότι κινδυνεύουμε τους χριστιανούς. Για να δω τι συμβαίνει. Καραγκιόζη. Άσε με να κάνω δουλειά μου, κάτσε αυτό όπως είσαι. Αμέσως! Έλα ρε παιδάκι μου, πού είσαι μωρέ, γιατί αργείς, έλα. Τι συμβαίνει, κάτι χαρούμενο σε βλέπω. Βιάσαι βαφτίζουμε. Ποιος το είπε. Το αφεντικό μου. Τώρα μες στα λατρεύα μου λέει να φωνάξει του παιδιού. Ήρθε ο παπάς, η κολυμπήθρα, ο νουνός είναι απάνω ο νουνός. Έχει έρθει και ο νουνός. Πού να σκόψει τα πατήκια. Α, πού γύρω. Και του σιγά εδώ, πού γύρω. Έλα εδώ ρε Ζαγόρι. Ήμαρτον καπετάν Αντρώνη και ήμαρτον. Ωχ. Αχ. Δεν το ξέρω το βρωμούσκυλο. Όχι γέρο. Έχουμε πέσει σε χειρούργο. Δεν σε βλέπω καλά καθόλου γέρο. Περίεργο πράγμα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί εχάθηκε ο γιος μου. Μα δεν γνωρίζουν ότι μέγας κίνδυνος μας περιμένει από τα γεωργιό. Για να δω μόνος τι συμβαίνει. Ρε ταραβέρι απόψε! Αμέσως! Του παλαχαίρισουνε παιδί. Τι χαιρετισμός είναι αυτός. Ευρωπαϊκός. Κατέβασε κάτω τα πόδια σου και την βρωμάνε. Όχι δεν βρωμάνε, μυρίζουνε. Πού είναι βρε το παιδί μου. Μόλις τον ευγάλαμε από την κολυμπήθρα. Βαφτίσατε βρε τον ιόν μου και εμένα δεν μου φωνάξατε. Μα του είπε τα αφεντικό μου. Του λέει πουλάκι μου. Να φωνάξουμε και τον πολυσυχαμένο τον παπά σου. Άντε ρε λέει. Θα φωνάχτη αυτού του γαϊδάρου. Με είπε το παιδί μου γάιδαρο. Άμα δεν σε είπε, ειδού η κεφαλή μου. Για προχώρη εμπρός. Γιατί σου λέω. Έλα να πάρεις το τσάι σου. Έλα εδώ ρε Ζαχάρη. Ήμαρτον. Καπετάν Αντρώνικε. Ήμαρτον. Ήμαρτον ζητώ σε ρευρομούσκυλο. Του βγήκα την Παρθένα παρακαλούσα να σε στείλει στα χέρια μου. Ήμαρτον. Σε παρακαλώ. Θέλεις αμνηστία. Την αμνηστία την έχω γραμμένη επάνω στο σπαθί μου. Προπολού για σένα μωρέ Ζαγάρη. Σε παρακαλώ Αντρώνικε. Ήμαρτον. Ήμαρτον ζητάς μωρό. Με την άδικη εξουσία σου έχεις πήρει την ορφάνια και την κακομοιριά. Τις θλιμμένες ψυχές που έχεις τυραννίσει, οικίες, σχολεία έχεις καταγκρεμίσει εκ θεμελίων και ζητάς ήμαρτον μωρέ βρωμόσκυλο. Ωχ! Άκου λέει κάτι γίνεται έξω. Ωχ! Ζαγάρι! Σιγά πάνω γέρο! Όχι γέρο, είσαι τρίτο νούμερο. Αντρώνικε. Τι θέλεις Ολένη? Αντρώνικε, σε παρακαλώ, μην τον χαλάσεις. Τον έλειπάσαι μωρό Ολένη. Δεν τον ελυπάμαι, Αντρώνικε. Ξέρεις Ελένη, δεν υπήρχα στη ζωή, τι σε περίμενε. Αντρώνικε, σήκωσε τα μάτια σου ψηλά σε αυτό το αχανές που ξυπνάει ο χριστιανός το πρωί και κάνει το σταυρό του και λέει Θεέ μου φύλαξε με από κάθε κακό. Αυτό που πήγε να κάνει σε μένα, Αντρώνικε, μια μέρα των ημερών ο Θεός θα του τα ανταποδώσει. Θέλω να γνωρίζεις ότι υπάρχει θεία δίκη. Τίποτα δεν μένει ατιμόρυτο στην κοινωνία. Ρε Ελένη, σε παρακαλώ, δεν αφήνεις να κάνουμε δουλειά μας. Προχώρα ρε Γιώργο. Αντρώνικε, σε παρακαλώ, λυπήσουμε. Να σε λυπηθώ ρε Ζαγάρι.
Να σε λυπηθώ μωρέ βρωμόσκυλο. Τα καλά παλικάρια κάτι προδότες σαν και σένα δεν τους σκοτώνουν ούτε με πιστόλι, αλλά ούτε και με μαχαίρι. Σήκω το κεφάλι σου να με κοιτάς, ρώτα σου μιλάω. Αν σκέφτεσαι ότι μία μέρα των ημερών θα παραδώσεις ψυχή στο μεγαλοδύναμο Θεό, θα πας ψηλά στον Όλυμπο. Θα ανέβεις στο ψηλότερο βουνό. Θα πέσεις κάτω στο θεόρατο κρεμό, να γίνεις 1002 κομμάτια. Το δηλητηριασμένο κρέας σου θα τρώνε τα κοράκια και θα περνά ο κάθε χριστιανός μωρέ και θα λέει ανάθεμα. Και τρεις τα ανάθεμα στον Ιούδα τον Ισκαριώτη. Πήγαινε ρε σαγάρια από μπροστά μου. Που να έχεις την κατάρα της πατρίδος βρωμερέ άνθρωπε της κοινωνίας. Ελένη, Καρακιόζη. Πάμε Ελένη, κάτι έγινε. Τι έγινε καλή? Ξέρω εγώ μωρή, πάμε σου είπα, παιδάκι μου κάτι έχει γίνει, για προχώρα. Τι έγινε, Αντρώνικε, τον σκότωσες? Όχι Ελένη. Άκουσα την καλή μου την αδελφούλα. Δεν μου λες ρε Ελένη. Ορκίζεσαι στα αλήθεια, στα κόκκαλα της Μανώλας και του Πατερούλη ότι αυτός ο καλός ο χριστιανός για σένα στάθηκε καλύτερα από αδελφός, καλύτερα από πατέρας. Στορκίζομαι Αντρώνικε. Τον προλυσιάντρα σου. Με όλη μου την καρδιά. Όχι, όχι, μαγείρικος, δεν μπορώ, βάσει μαγείρικος. Έλα καημένε. Όχι καημένη, με μαλώνει η μαμά μου, δεν τα τρέχουνε. Έλα καλέ, θα δεις τι ταιριαγμένο ζευγαράκι που θα είμαστε. Θα μας καμαρώνει ο κόσμος. Θα λέει ο κόσμος, πήρα το αρνάκι, πήρα και την αρκούνα που πάει από κότα. Ναι καλέ. Άντε ρε Αντρώνικε, κομμάτια να γίνει. Αφού τα έφερε τύχη να γίνουμε αδέλφια, δεν βαριέσαι. Άκουσε Ελένη και εσύ Καρακιόζη. Θα πάμε ψηλά στον Όλυμπο, ψηλά στο Ρημοκλήσι. Εγώ θα γίνω παπάς, εγώ και ο κουμπάρος. Θα σας στεφανώσω και θα σας δώσω και χρήματα αρκετά. Θα σας στείλω στη Λευκάδα να ζήσετε ελεύθερα εκεί που δεν υπάρχουν Τούρκοι. Πάμε να πάμε, να πιούμε και να γλεντήσουμε. Προχωράτε να ειδοποιήσω ταξιοσέβω.